Άλλο βελτιωμένο αυτοκίνητο έχουμε σε αυτή την εκπομπή. Seat Ibiza 1800 20 Δεν πιστεύω να είναι αυτό με το injection Porsche Όχι, system. όχι, λίγο πιο μεταγενιά. Την έχει ξεπεράσει και την Porsche. Μιλάμε αυτοκίνητο με 20 κινητήρα. Πόσα άλογα? Πάνω από 700 άλογα. Πάνω 700. Δηλαδή κοντράρι Aventador. Τι χρόνους γράφει αυτά μαξί. Σε Dragster. Στον Dragster, στον δρόμο. Πήγε Dragster. Πήγε Dragster, αλλά δρόμο. Πινιάρει όλη την Τρίτη, χαμηλή πίεση. Γιατί δεν είχε νόημα να το κάνουμε στην πολύ ψηλή πίεση στο αυτοκίνητο και σπίνιαρε όλη την Τρίτη και έκανε 5-0%. Ναι. Και προσεοκίνητο. Πετυχαίνει με Magic GTR προφυλακτήρες. Φώτα, άκρη. Ας μην αναφερόμαστε στο Magic GTR. Άσε. Πόρσε. Τι Πόρσε, ποιο Πόρσε. Δεν δικολούμε τα Porsche, ρε παιδί. 97 turbo. 97 turbo, του τρυπάει ο μέσα. Έτσι, μπράβο. Έχεις κανένα φίλο σου με τέτοιο? Όχι, φίλους δεν έχουμε Porsche. Α. Δεν έχεις Έχω δύο φίλους καλούς, αλλά Δεν δεν τους κάνεις ασχολούνται. παρέα. Γιατί είσαι ρατσιστής. Δεν τους κάνουν παρέα μόλις φέρουν Porsche. Έχω δύο φίλους καλούς με Porsche, δεν ασχολούνται με κόντρες οι άνθρωποι. Γιατί τους σου δίνω κέντρες. Με Porsche κανείς. Έτσι. Το αμάξι είναι Seat Ibiza, φοράει 1820 βάλβο κινητήρα, φοράει BLS SCAT, φοράει έμβολα CP, είναι GTX 3582 με στοκ μετάδοση, με κάποια βελτίωση από εμένα σε ενίσχυση, φοράει δίδυσκο Tilton και φοράει και το gauge και τα καθίσματα που χρειάζονται για τη χρήση στο dragster που κάνουμε τους αγώνες. Το αυτοκίνητο είναι full ντυμένο, πηγαίνει με βόλτα κανονικά, έχει το ταμπλό του, το σαλόνι του, τα καθίσματά του, δεν είναι πουθενά κομμένο, είναι καθαρά πολιτικό. Μετρημένο το αυτοκίνητο στο δυναμόμετρο έχει βγάλει 707 άλογα στο 2.3 και 70 κιλά ροπής. Στο δρόμο το αυτοκίνητο στο 1,5 μπαρ που δουλεύει και αυτό είναι σαν να λέμε άχρηστο, δεν κάθεται πουθενά στο δρόμο. Σπινιάρι Τετάρτη-Πέμπτη. Σκοπός μου είναι να το σηκώσουμε στο 2.7-2.8 πίεση, να ξεπεράσουμε τα 800 άλογα και να συνεχίσουμε τα dragster για τον καλύτερο χρόνο. Καλύτερο χρόνο που έχει κάνει είναι 19 με 220 χιλιόμετρα έξοδο στο τυμπάκι. Πιστεύω το αυτοκίνητο με καλύτερο στήσιμο και περισσότερη πίεση θα φτάσουμε το 10 χαμηλό.